Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο για την αγάπη Του, για το ελεός Του, στο όνομα του Χριστού. Σας φέρνω την αγάπη, τους χαιρετισμούς από τα αδέρφια μας από την Καβάλα και από τη Δράμα με πήρε τηλέφωνο ο αδερφός Επιμένας, ο Μάνος Μωρατίδης και ο Κώστας Χαρισταματίου που είναι στην Καβάλα και άλλοι αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Μένουμε με τη χάρη του Θεού στον αγώνα, ευχαριστούμε τον Θεό και μέσα στην αδυναμία μας η δύναμη του Θεού δεικνύεται τελεία. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Είπε το Πνεύμα το Άγιο και μου τα θυμίζει τώρα ο Κύριος. Πολλοί μέσα στο λαό μου κάνουν όσο μπορούν και όσο θέλουν. Στον ολίγον όμως την αδυναμία, η δύναμή μου δεικνύεται τελεία. Γιατί αυτοί οι ολίγοι θέλουν να σταθούν σε όλο το θέλημα του Θεού. Λένε Κύριε βοήθησέ με, δώσ' μου χάρη. Γιατί πίσω από το δεν μπορώ άλλο, κρύβεται ανθρώπινο ανάστημα. Δηλαδή μέχρι τώρα που μπορούσα, με δική μου δύναμη μπορούσα. Μέχρι εδώ που έφτασα, με δικές μου δυνάμεις έφτασα. Δεν λέει λόγος του Θεού Ευενέζερ. Μέχρι τούδε μας σε βοήθησε ο Κύριος. Για απαρίθμησε πόσες ευεργεσίες σου χάρισε και μου χάρισε ο Κύριος μέχρι αυτή την ώρα που μιλάμε και αναπνέουμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό η Ιερεμίας θα πει έλεος Κυρίου είναι ότι δε συνετελέστημεν, διότι είναι πολύ εκτερμή αυτού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και μέσα στην αδυναμία μας θα αφήνουμε τις γλώσσες, γιατί το Πνεύμα το Άγιο συμβοηθεί στις ασθενείες μας. Και ενώ λαλείς γλώσσες και είσαι εξαντλημένος, εκουρασμένος, απογοητευμένος, βλέπεις σιγά σιγά αρχίζει και αλλάζει το σκηνικό μέσα σου. Ποιος την κάνει την αλλαγή, άνθρωπος? Το Πνεύμα το Άγιο, ο αγιαστής των ψυχών μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο, ο οποίος χειρουργεί το έργο του Ευαγγελίου μέσα μας. Το έργο του Ευαγγελίου είναι ιερό, αδερφοί. Και ο Παύλος λέει ιερουργών το Ευαγγέλιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Κάθε έργο έξω από το Ευαγγέλιο δεν είναι ιερών, δεν είναι άγιο ενώπιον του Θεού. Είναι διδασκαλίες και εντάλματα ανθρώπων. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Γι' αυτό ό,τι και αν περνάμε με τη χάρη του Θεού, πολλές φορές έρχεται ένα γεγονός στη ζωή μας. Τι θα κάνω τώρα? Με το τι θα κάνω τώρα πήρες τόνους βάρος επάνω σου. Ενώ άμα θα πεις δεν μπορώ να κάνω τίποτε. Ο λόγος το λέει. Άνευ εμού, λέει ο Κύριος, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτε. Μόνο που θα το πεις αυτό θα φύγουν όλα τα βάρη από πάνω σου. Τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μας όμως? Να γονατίσουμε και να προσευχθούμε σε αυτόν που μπορεί να κάνει τα πάντα. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Έχουμε τόσους λόγους, μύριους όσους να ευχαριστούμε τον Κύριο, δόξα στο Θεό. Πάντοτε ο διάβολος έρχεται και θα σου δείχνει αυτά που ακόμα δεν έχει απαντήσει ο Κύριος, δεν έχει πάρει τα αιτήματα. Δεν θα λες όμως εγώ δεν πήρα το αίτημα. Όλη η Εκκλησία δεν έχει πάρει το αίτημά της. Αλλά μένουμε με τη χάρη του Θεού και ο Κύριος θα κάνει το καλύτερο για μας. Και για κάθε λεπτό που τον περιμένεις, ο Θεός θα σε ανταμείψει. Διότι είναι δίκαιος μισθαποδότης. Ξέρει ο Κύριος. Είχε δείξει μια φορά μια αδελφή που ήταν σε μια στάση. Και λέω, τι κάνεις αδελφή, περιμένω τον Κύριο. Ο χείρομα αγαθών εν ημέρα θλίψεως είναι ο Κύριος. Γνωρίζει τους προσμένοντας, τους ελπίζοντας επ' αυτόν. Ξέρει ο Κύριος ότι τον περιμένεις. Αλλά μέσα σε αυτή την προσμονή ο Θεός εργάζει την καρδιά μας. Όταν δεν υπάρχουν γόνατα, δεν υπάρχει προσκαρτέρηση. Γιατί αυτή η προσκαρτέρηση είναι θεϊκή. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό λέει στην προσευχή προσκαρτερώντες. Άμα δεν πας στην προσευχή να σου μιλήσει το Πνεύμα το Άγιο, να σε παρηγορήσει, να σου μιλήσει πάνω στα ερωτηματικά που έχεις μέσα σου, δόξα στο Θεό, δεν μπορείς να κάνεις άλλο υπομονή. Ο Θεός μας δίνει την υπομονή και την πίστη και τα πάντα μας τα δίνει ο Κύριος. Δόξα στο Θεό. Και η σωτηρία, λέει, δεν είναι από σας, Θεού το δώρο. Έτσι δεν είναι? Για να μην καυχηθεί καμία σάρξη. Και τούτο λέει δεν είναι από σας. Και τούτο δεν είναι από σας και το άλλο δεν είναι από σας και τίποτα δεν είναι από σας. Τα πάντα εξ αυτού και δι' αυτού και σε αυτόν, ώστε είναι ευλογητός της αιώνας. Αμήν. Αλληλούια, δόξα. Να ανοίξω στη σελίδα 920 να διαβάσω μερικά εδάφια από το Ι' Δέλτα κεφάλαιο και 16 εδάφιων. 920 σελίδα. Ο δε είπε προς αυτόν, άνθρωπος της έκαμε δείπνο μέγα και κάλεσε πολλούς και απέστειλε το δούλον αυτού τη ώρα του δείπνου για να είπε προς συγκεκριμένους, έρχεστε επειδή πάντα είναι ήδη έτοιμα, και έριξαν πάντες με μία γνώμη να παρετώνται.
Ο πρώτος είπε προς αυτόν: «Αγρόνι γόρασα και έχω ανάγκη να εξέλθω και να είδω αυτόν, παρακαλώ σε έχει με παρετημένον». Κι άλλος είπε: «Γόρασα 5 ζεύγη βοών και υπάγω να δοκιμάσω αυτά, παρακαλώ σε έχει με παρετημένον». Κι άλλος είπε: «Γυναίκα νυφεύθη και δια τούτο δεν δύναμε να έλθω». Και ερθόν ο δούλος εκείνος απήγγειλε προς τον κύριον αυτού ταύτα. Τότε οργιστής ο οικοδεσπότης είπε προς τον δούλον αυτού: «Έξελθε ταχαίως τας πλατείας και τας οδούς της πόλεως και εισάγαγε εδώ τους πτωχούς και βεβλαμένους και χολούς και τυφλούς». Και είπεν ο δούλος: «Κύριε, έγινεν ως προστέταξας και είναι έτη τόπος». Και είπεν ο κύριος προς τον δούλον: «Έξελθε εις τας οδούς και φραγμούς και ανάγκασον να εισέλθωσι για να γεμιστεί ο οίκος μου, διότι σας λέγω ότι ο δις των αδρών εκείνων κεκλειμένων θέλει γευθεί του δείπνου μου». Ήρχονται δε μετά αυτού όχλοι πολλοί, και στραφής είπε προς αυτούς: «Εάν της έρχεται προς με και δεν μισεί τον πατέραν αυτού και τη μητέρα και τη γυναίκα και τα τέκνα και τους αδελφούς και τα αδελφάς, έτι δε και την εαυτό ζωή, δεν δίνεται να είναι μαθητής μου. Και όσοι δε βαστάζω σταυρών αυτού και έρχεται ο πίσω μου, δεν δίνεται να είναι μαθητής μου. Διότι τι εξ ημών θέλω να οικοδομήσει πύργων, δεν κάθεται πρώτον και λογαριάζει δαπάνην, εάν έχει τα αναγκαία για να τελειώσει αυτόν. Μήποτε αφού βάλει θεμέλιον και δεν δύναται να τελειώσει αυτόν, αρχίσουν οι πάντες οι βλέποντες να εμπέζουν σε αυτόν, λέγοντες ότι ούτως ο άνθρωπος ήρχισε να οικοδομεί και δεν ήρθε να τελειώσει. Οι τις βασιλεύς υπάγουν να πολεμήσει άλλο βασιλέα, δεν κάθεται πρώτερον και σκέπτεται αν είναι δυνατός με 10.000 να απαντήσει τον ερχόμενον κατά αυτού με 20.000, η δε μη, ενώ αυτός είναι έτη μακράν, αποστέλει πρέσβης και ζητεί ειρήνη. Ούτω λοιπόν πασός της εξ ημών, δεν απαρνείται πάντατε αυτού υπάρχοντα, δεν δύναται να είναι μαθητής μου. Καλόν το άλλας, αλλά αν το άλλας διαφθαρεί με τι θέλει αρτηθεί, δεν είναι πλέον χρήσιμον ούτε δια τη γην, ούτε δια την κοπρίαν, έξω ρήπτωση αυτά, ο έχονότα δια να ακούει, ας ακούει. Πολύ σε ευχαριστούμε, αγαθέ Πατέρα, για το λόγο στον Άγιο. Μας χαρίζεις το βράδυ αυτό, άλλη μια φορά ζητούμε να μας συγχωρέσεις, να μας πλύνεις με το αίμα του Χριστού μας, να μας αγιάσεις και ανοίξεις τη διάνοιά μας, την καρδιά μας, και να μας δώσεις νόηση να εννοήσουμε τα υπό του Πνεύματος σου, του Αγίου Λαλούμενα, εις το όνομα του Χριστού. Ξεδίψασε κάθε ψυχή το βράδυ αυτό διψασμένη. Αλληλούια ο Θεός ημών και χόρτασε κάθε ψυχή, Κύριέ μου. Αλληλούια που πεινάει, εν το ονόματι του Χριστού τα ζητούμε, σε ευχαριστούμε για όλα. Αμήν, Κύριε. 7 μέρες γιορτή της κοινοπηγίας. Κι όμως το τέλος αυτών των 7 ημερών, ο Κύριος θα σταθεί και θα φωνάξει και θα πει, κατά την τελευταία ημέρα τη μεγάλη της εορτής, ίστατο Ιησούς και έκραξε λέγον: «Εάν της διψάς έρχεται προς με και ασπίνει, όσες πιστεύει σε μέ, καθώς είπεν η Γραφή, ποταμί είδα το ζώντες τέλος ηρεύσει εκ της κοιλίας αυτού. Τούτο δε είπε περί του πνεύματος, το οποίο έμελον να λαμβάνω σοι πιστεύοντες σε αυτόν, διότι δεν είναι το έτη δεδομένο πνεύμα Άγιον, επειδή ο Ιησούς έτη δεν δοξάστη». Καλά, 7 μέρες γιορτή σκηνοπηγίας και δεν ξεδιψάσανε. Ο μόνος που μπορεί να ξεδιψάσει την ψυχή του ανθρώπου είναι ο Λόγος του Θεού Ιησούς Χριστός. Ο μόνος που μπορεί να το χορτάσει. Είναι η σωτηρία ή της αρχίσασα να λαλείτε δια του Κυρίου. Δεν υπήρχε σωτήρ. Σήμερον εγεννήθη εν την πόλη Βηθλεέμ σωτήρ. Δεν υπήρχε σωτήρας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και απόψε ακούμε τα λόγια του σωτήρα μας Ιησού Χριστού, ο οποίος κηρύττοντας κάποια στιγμή πετάχθηκε κάποιος και φώναξε και είπε: «Μακάριος όσοι σφάγει άρτο εν τη Βασιλεία του Θεού». Και ο Κύριος είπε προς αυτόν: «Άνθρωπος της έκανε δείπνο μέγα και κάλεσε πολλούς. Και απέστειλε το δούλον αυτού τη ώρα του δείπνου για να είπε προσκεκλημένος: έρχεστε, επειδή πάντα είναι ήδη έτοιμα». Στον ουρανό είναι πάντα ήδη έτοιμα. Αυτός ο δούλος, ο οποίος ήταν εκεί στην προπαρασκευή αυτού του μεγάλου τραπεζιού, του μεγάλου δείπνου, τι λαμπρότητα είχε δει, τι μεγαλοπρέπεια, ευχαριστούμε τον Κύριο. Και όταν έλεγε στους ανθρώπους: «Έρχεστε, επειδή πάντα είναι έτοιμα», τι επίγνωση είχε στο πού προσκαλείται ο άνθρωπος, δόξα τω Θεώ. Εμείς πόσο έχουμε εννοήσει που έχουμε προσκληθεί. Όταν ο Φίλιππος πήγε να βρει τον Ναθαναήλ, είπε: «Εκείνο τον οποίο έγραψε ο Μωυσής και οι προφήτες, τον βρήκαμε,
το Μεσσία είναι ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ. Είχαν καταλάβει το ότι βρήκανε. Σιγά σιγά το καταλαβαίνανε. Και όταν πέρασε εκείνη η δοκιμασία με τον Ομοστρόβιλο, ευχαριστούμε τον Κύριο, μέσα στη λίμνη Γενισαρέτ, είπανε αληθώς Υιός Θεού είσαι, δόξα τω Θεώ. Ποιος είναι αυτός που σταματάει και τον άνεμο και επιτιμά τη θάλασσα, ευχαριστούμε τον Κύριο. Σιγά σιγά εννοούμε το τι μας έχει χαριστεί. Γι' αυτό λέει ο Θεός θέλει όλοι οι άνθρωποι να σωθούν και εις επίγνωση της αληθείας να έρθουν. Όταν σωθεί ο άνθρωπος και ο Θεός του δώσει νόηση και αρχίζει να εννοήσει, αρχίζει και εννοεί ποιος είναι ο αληθινός Θεός, ποια είναι η ζωή αιώνιος, αρχίζει η ώρα της επίγνωσης. Η γνώση είναι εδώ, η επίγνωση είναι εδώ, η εκτέλεση. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Πρέπει να προσέξουμε γιατί ο Κύριος στην Γενισαρέτ, στη συναγωγή, σηκώθηκε πάνω και διάβασε, ευχαριστούμε τον Κύριο, και αφού διάβασε, έδωσε τον τόμο αυτόν στον υπηρέτη και κάθισε. Δεν είναι να μας δώσει τόσο ένα λόγο και μετά να μην μπορούμε να καθίσουμε στη θέση μας, γιατί ψώνει την καρδιά μας. Και αφού διάβασε ο Κύριος από το ξεάλφα κεφάλαιο από τον Ισαΐα, είπε σήμερον εκπληρώθη ο λόγος αυτός στα ότα. Εδώ έμεινε ο λόγος, δεν κατέβηκε στην καρδιά τους. Γι' αυτό δεν είναι να εκπληρωθεί ο λόγος στα ότα μας, είναι να κατεβεί στην καρδιά και να γίνει εκτέλεση στη ζωή μας. Αυτοί όλοι εδώ είχαν πάρει πρόσκληση για το γάμο, όπως ακούσαμε τώρα εμείς. Την τάδε μέρα, την τάδε ώρα θα γίνει αυτός ο γάμος. Και τι κάνανε, ετοιμαστήκανε για το γάμο? Όχι. Απειδώθηκαν σε αγορές, σε επιχειρήσεις. Κατεφρόνησαν την πρόσκληση αυτή. Και όταν ήρθε η ώρα, άρχισαν με μία γνώμη να παρετώνται. Τι, επειδή μιλάνε με ευγένεια, παρακαλώ, σε έχει με παρετημένο. Παρετημένο από πού? Από τη ζωή. Είναι σοφία στον άνθρωπο να παρετείται από τη ζωή? Ευχαριστούμε τον Κύριο πάρα πολύ. Γι' αυτό να εκτιμήσουμε αυτό το οποίο μας έδωσε ο Θεός. Γιατί ο Κύριος μίλησε στην παραβολή των μνών για έναν άνθρωπο ευγενή, ο οποίος πήγε να παραλάβει βασιλεία και κάλεσε τους δούλους αυτού και τους έδωσε από μία μνά τους δούλους του. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και τι της είπε? Πραγματεύθητε, έως σου έλθω. Όσο περισσότερο εκτιμήσει την αξία της μνάς η καρδιά σου, τόσο πιο πολύ θα τιμήσεις την εντολή αυτή που σου έδωσε ο Θεός για να εκτελέσεις. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δόξα στον Θεό. Και βλέπουμε ότι εργάστηκε ο ένας, πώς εργάστηκε ο δεύτερος, ευχαριστούμε τον Κύριο, και πώς μιλάει ο τρίτος. Εξεύρωτης άνθρωπος αυστηρός, λαμβάνεις ότι δεν κατέβαλες, στερίζεις ότι δεν έσπηρες. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό πήγα και την έκρυψα. Εμανδυλίω, δόξα στον Θεό. Όταν όμως ήρθε η ώρα, αδερφή, και ο Κύριος είπε, πάρτε αυτή τη μνά και δώσε αυτόν που έχει 10 μνάς. Κύριε, έχει, όσοι έχει, θέλει δοθεί σε αυτόν και θέλει, ευχαριστούμε τον Κύριο, προσθεθεί. Δηλαδή, ο Κύριος μας έδωσε τη μνά για να πλουτίσει εμάς, δεν τα θέλει πάλι πίσω. Ανεπίδεικτα μεταμελίας είναι τα χαρίσματα και η πρόσκληση του Θεού. Σου έδωσε τη μνά, σου έδωσε την εντολή του Κύριος για να πλουτίσει εσένα. Δεν είναι ότι λαμβάνεις ότι δεν εκείνος κατέβαλε και ξέβρεται τη χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ότι πλούσιος όν επτόχευσε για να πλουτίσετε εσείς, εμείς, με την πτωχία εκείνου. Και όταν λέει την πτωχία, εννοεί την ταπείνωσή του. Γιατί ο Κύριος φανέρωσε την τελεία αγάπη στον Πατέρα του, την άπειρη αγάπη του, με την τέλεια υπακοή του. Και όταν μέσα στη Γεστημανή τράβηξε το μαχαίρι ο Πέτρος για να τον υπερασπιστεί, ο Κύριος του είπε, Πέτρο, βάλε τη μάχαιρα στη θέση της, στη θήκη της. Το ποτήριον, το οποίο με έδωκε ο πατήρ, δεν θέλω ποιή τούτο. Πήρε το ποτήρι των θλίψεων από τα χέρια του Πατέρα, ανέβηκε στο σταυρό του Γολγοθά, το ήπιε όλο, χωρίς να πει μία λέξη να γονγίσει. Εμάς η καρδιά μας πολλές φορές γονγίζει, αντιδράει, γιατί ο λόγος του Θεού λέει ότι η αγάπη δεν ζητεί τα εαυτής. Η σάρκα όμως ζητεί τα εαυτής, έχει επιχειρήματα. Και θα πρέπει να προσέξουμε τη χάρη του Θεού από τα βέλη του εχθρού τα πεπειρωμένα. Γιατί γράφει ο λόγος του Θεού, χιλιάδες θα πέφτουν αριστερά σου, μυριάδες δεξιά σου. Σε σένα δεν θα πλησιάζει όμως το κακό, γιατί σε έχει την πανοπλία. Ευχαριστούμε τον Κύριο.
ενώ οι άνθρωποι έξω δεν ξέρουν τι θα πει η σύγχυση αμαρτίας, βέλη του πονηρού, και πέφτουν οι άνθρωποι, πέφτουν σε λάθη, σε αμαρτίες. Γι' αυτό το Πνεύμα το Άγιο αυτή τη στιγμή, σε όλα τα μήκη και πέρατα της γης, φωνάζει στην Εκκλησία του, αγρυπνείτε, να προσέξουμε την ύπνωση, ο λίγος ύπνος, ο λίγος, όχι πολλής, ο λίγος νησταγμός, ο λίγη συμπλοκή των χειρών στον ύπνο. Στον ύπνο τα χέρια πάνε εδώ, στην προσευχή πάνε εκεί τα χέρια όμως. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεν είναι γεγραμμένον κι άλλους μεν ελεείτε, κάμετε διάκριση, άλλους δε αρπάζετε εκ του πυρός μισούντες και το χιτόνατο μεμολισμένο εκ της σαρκός. Μπορείς με χέρια εκλελημένα να αρπάξεις μια ψυχή μέσα από το πυρ, άμα είσαι έτσι. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Όταν στάθηκε ο Κύριος μπροστά εκεί στο μνημείο, στο μνήμα του Λαζάρου, τι είπε ο Κύριος εκεί? Σηκώσατε το λίθον. Σηκώσατε, θέλει να αναστήσει ο Κύριος. Πώς θα σηκώσουμε το λίθο, Κύριε? Βαρύς είναι ο λίθος. Δυσβάστακτος η άμος. Και η οργή του άφρονος είναι βαρυτέρα και των δύο. Για την ώρα πας να σηκώσεις το λίθο, θα δειχθείς αντιλογίες, λόγια, αντιδράσεις. Μπορείς από τη δυσοσμία να την κρατήσεις εκεί την ώρα, μέχρι να ακουστεί η φωνή του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και να αναστήσει αυτή την ψυχή. Πώς θα σηκώσεις το λίθο, με χέρια κλελημένα? Γι' αυτό λέω λόγους του Θεού, ανορθώσατε τα συγχαυλωμένα σχήρας, ενισχύσατε τα παραλυμμένα γόνατα και κάμετε ευθείας οδούς εις τους πόδας σας, για να μην εκτραπεί το χολό, μάλλον ένθερα απευθεί. Πρώτα το χολό θα το δεις εδώ μέσα και μετά στο σπίτι σου. Πώς θα υπηρετήσεις? Ευχαριστούμε τον Θεό, εάν δεν πάρεις δύναμη από τον Κύριο. Βλέπετε εδώ ο Κύριος τι είπε? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Να μην μοιάζουμε σε αυτόν τον άνθρωπο που άρχισε να οικοδομεί και δεν είναι δυνήθη να τελειώσει. Γιατί δεν είναι δυνήθη να τελειώσει? Γιατί ενώ είχε την προθυμία του αρχίσε, δεν είχε την προθυμία του τελειώσε. Γιατί? Η απάντηση πάντοτε, η γραφή εξηγείται με τη γραφή. Ψαλμός Ρογιώτα. Διαβάζω από μέσα για να δούμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο ότι παντού το Πνεύμα το Άγιο ακριβώς και άνοιξε κιόλας, 568 σελίδα. Είπεν ο Κύριος προς τον Κύριό μου, κάθε εκ δεξιών μου, εσύ θες τους εχθρούς σου υποπόδιο των ποδών σου. Εκ της Ιών θέλει ξαποστείλει ο Κύριος τη ράβο της δυνάμεώς σου, κατακυρίευε εν μέσω των εχθρών σου. Το τρία εδάφιο θα διαβάσω. Ο λαός σου θέλει είστε πρόθυμος εν τη ημέρα της δυνάμεώς σου, εν το μεγαλοπρεπή αγιαστηρίο αυτού. Οι νέοι σου θέλω είστε εσέ ως υδρόσος, η εξερχομένη εκ της μήτρας της αυγής. Και έχω γράψει εδώ, ενίσχυε με τα γόνατά σου τη θέληση της καρδιάς σου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γιατί πολλές φορές ξέρουμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού, δεν έχουμε τη δύναμη όμως να το κάνουμε. Γιατί δεν υπάρχει αγώνας προσευχής. Δεν υπάρχει νηστεία, δεν υπάρχει μελέτη του Λόγου του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο και από εκεί και πέρα εκλείπει και η προθυμία του τελειώσε. Δεν είναι πως άρχισες, είναι πως θα τελειώσεις. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και όλο το τελείωμα που θέλει να δώσει το Πνεύμα το Άγιο στις καρδιές όλων μας αδερφοί, το τέλος όλης της παραγγελίας είναι αγάπη εκαθαράς καρδίας. Εκεί θα σε πάει το Πνεύμα το Άγιο. Γι' αυτό όταν σηκώνεται η σάρκα του παιδιού σου, μη σηκωθεί και η δική σου, θα γίνει μεγάλη ζημιά. Μη βλέπεις το φαινόμενο και σκληραίνεσαι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Σκύψε και δες, αναπνέει το παιδί, ζει. Γιατί μετά θα γίνει η κατάσταση, θα πας να κοιμηθείς και θα σου δείξει ο Κύριος ότι το παιδί έχει τόση μεγάλη πληγή μέσα του και θα αρχίσει να κλαίσει μετά. Λες, τι κάνω εγώ, Κύριε? Τι κάνω? Γι' αυτό με τα όπλα της σιωπής, της προσευχής, της υπομονής θα πολεμήσουμε με τη χάρη του Θεού για να κερδίσουμε ψυχές για τον Χριστό. Δεν το ξέραμε το όπλο της σιωπής, μας το μαθαίνει ο Κύριος. Δεν είναι να μιλάμε όποτε θέλουμε εμείς, είναι όποτε θέλει ο Θεός να ανοίξει το στόμα μας. Άφωνο υποζύγιο θέλει να μας κάνει ο Κύριος. Με στόμα ανθρώπου λαλήσαν, εμπούδισε την παραφροσύνη του προφήτη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έρχεστε επειδή πάντα είναι έτοιμα. Αγρόν αγόρασα. Πέντε ζεύγια αγών αγόρασα. Γυναίκα είναι υφεύθυν. Δικαιολογίες διάφορες. Πήγε λοιπόν ο δούλος του Θεού και το είπε στον οικοδεσπότη ότι αρνήθηκαν να έρθουν για αυτούς και αυτούς τους λόγους. Τότε λέει οργιστής ο οικοδεσπότης. Προσέξτε, ο δούλος δεν οργίζεται. Έτσι. Η οργή του Θεού
Εργάζεται δικαιοσύνη. Η οργή του ανθρώπου δεν εργάζεται τη δικαιοσύνη του Θεού. Ο δούλος δεν ορκίζεται. Πάμε στην εκκλησία, αγάπη μου. Όχι, δεν πάω. Θα πα στην κόλαση, καημένη μου, αδελφή. Μην χάνει την ειρήνη σου, μην οργίζεσαι. Έτσι δεν είναι. Τι να κάνω. Προσεύχεσαι. Να κλάψει. Να παρακαλέσει τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος είναι αυτός που κάνει ανατροπές. Αλλάζει καρδιές. Δόξα στον Θεό. Εσύ πήγαινε και έχει ειρήνη με στην καρδιά σου. Κάσε το πνεύμα του Άγιου να εργαστεί. Πρώτα τη δική μας καρδιά και μετά τις καρδιές των άλλων. Ούτε χρειάζεται να λέμε λόγια ανθρώπινα και επιχειρήματα. Τα λόγια τα δικά μας δεν είναι πιο κοφτερά από το λόγο του Θεού. Ο λόγος του Θεού είναι μάχαιρα δίστομος. Έτσι δεν είναι. Και διέρχεται μέχρι διαιρώστεως, αρμόντου και μυελών, ψυχίστη και πνεύματος και διερευνά τους διαλογισμούς και τα ασθενείες της καρδίας. Δεν υπάρχει κοπτερότερη μάχαιρα από το λόγο. Πες το εδάφιο. Αυτό λέει ο λόγος του Θεού. Πες το με αγάπη και φύγε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και τότε λέει ο οργιστής, ο οικοδεσπότης, έδωσε πάλι εντολή σε αυτόν τον δούλο και του είπε: «Έξελθε ταρχαίως στις πλατείες της πόλεως και αδούς και εισάγαγε». Βλέπετε ότι ο Θεός συνεχίζει να χρησιμοποιεί πάλι αυτόν τον δούλο. Γιατί? Γιατί είναι ταπεινός. Και όταν επέστρεψε είπε: «Έγινε όχι ό,τι προσέταξες, αλλά ως προσέταξες». Δεν είναι μόνο το τι λέμε, είναι και πώς το λέμε. Λόγους λαλυθείς πρεπόντος είναι μήλα χρυσά, εις ποικίλματα αργυρά. Μου το είπε, έχει δίκιο, αλλά δεν με το είπε με αγάπη. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έγινε ως προσέταξες και είναι έτσι τόπος. Πού εκεί, εδώ, εδώ μέσα. Γιατί όταν ο Κύριος είπε, κάμετε τους ανθρώπους να αναπαυθώσει, πού να αναπαυθώσει, στο χορταράκι, επιγραμματικά θα διαβάζουμε το λόγο. Να αναπαυθούν εδώ μέσα. Όταν σε πλησιάζει η ψυχή, όταν έρχεται στο σπίτι σου, να αναπαύεται η ψυχή. Τι ωραία, τι ωραία. Τι έχετε εδώ μέσα, τι ωραία. Έχουμε την παρουσία του Κυρίου. Και πρέπει να προσέξουμε, μην χάσουμε την παρουσία του Κυρίου. Γιατί ο Παύλος θα πει στους επισκόπους εκεί να προσέξουν σε αυτού και σε όλο το ποιμνίο, διότι μετά την αναχώρησή μου θέλω συσέλθει σε εσάς λύκη βαρύς. Άμα χαθεί η παρουσία του Θεού, γιατί τώρα δεν είναι αναχώρηση του Παύλου, είναι αναχώρηση του Κυρίου. Τότε δεν υπάρχει όραση, δεν υπάρχει φωτισμός και μπορεί να μπει τώρα ο λύκος και να αρχίσει τις κολακίες. Τις κολακίες. Να προσέξουμε λοιπόν τα λόγια τα κολακευτικά. Ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί υπάρχουν και αυτοί δυστυχώς, λίγοι είναι, αλλά με λόγους καλούς και κολακευτικούς εξαπατώστε τις καρδίες των ακάκων. Δόξα στον Θεό. Εδώ λοιπόν του στέλνει τώρα, ενώ στην πρώτη κατηγορία, στην πρώτη φάση, όπως θέλετε, του είπε πήγαινε και προσκάλεσέ τους και πέσουν όλα έτοιμα, τώρα το λέει εισάγαγε. Εισάγαγε εδώ. Τους τυφλούς, τους χολούς, τους βεβλαμένους, έτσι, τους πτωχούς, γιατί αυτοί θέλουν βοήθεια για να μπουν μέσα. Να τον πάρεις αγκαλιά για να το φέρεις εδώ, είναι τυφλός. Έτσι. Μπορεί και να δαπανίσεις, γιατί ο άνθρωπος είναι, έχει ένα παντελόνι να φορέσει, παπούτσια. Εισάγαγε τώρα, είναι πιο δυνατό το έργο, ευχαριστούμε τον Κύριο. Δόξα στον Θεό. Να βοηθήσει την ψυχή να μπει μέσα. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας, ευχαριστούμε τον Κύριο. Και είπε ο δούλος: «Κύριε, έγινε όσο προσέταξες και είναι έτσι τόπος». Και είπε ο Κύριος προς τον δούλον: «Έξελθε στα σοδούς και φραγμούς και ανάγκασον». Αυτή είναι η τρίτη φάση. Έρχονται τα γεγονότα του πνευματικού εξαναγκασμού και της πνευματικής αφύπνισης. Επιτρέπει ο Θεός ένα γεγονός σε μια ψυχή για να το αφυπνίσει, να αλλάξει πορεία και να σωθεί. Θα σας πω ένα παράδειγμα μέσα από το Λόγο του Θεού. Σίμων ο Κυριναίος ήταν από την Κυρίνη. Η Κυρίνη ήταν μια πόλη κοντά στην Αλεξάνδρα. Δεν ήταν αυτός Ισραηλίτης. Είχε πάει στα χωράφια του και την ώρα που όλη αυτή η κουστοδία με τον Κύριό μας που τον πηγαίναν στον Γολγοθά για να τον σταυρώσουνε, εκείνος ερχόταν από τα χωράφια. Δεν είχε σχέση με όλο αυτό που γινόταν το γεγονός. Τον είδαν οι Ρωμαίοι στρατιώτες, ήταν προφανώς ένας άνδρας στιβαρός και τον αγκάρευσαν, που σημαίνει τον εξανάγκασαν να πάρει το σταυρό του Κυρίου. Ο Σίμων ο Κυριναίος θα σηκώσει το σταυρό του Κυρίου και θα προπορευθεί, ο Κύριος θα ακολουθεί, έτσι. Όμως
Όταν πήγαν στο Γολγοθά, δεν σταύρωσαν τον Σίμωνα, σταύρωσαν τον Κύριο. Όμως ο Σίμων ο Κυριναίος όλη αυτή τη διαδρομή άκουσε τα λόγια τα οποία έλεγε ο Κύριος. Και όταν μίλησε στη Γατέρες του Ιερουσαλήμ που κλαίγανε και το κάημενο το παλικάρι, έλεγε στη Γατέρες του Ιερουσαλήμ, μη κλαίτε διε με, αλλά δι' αυτάς κλάψτε και δια τα τέκνα σας. Τα άκουσε όλα αυτά. Και μέσα σε όλη αυτή την πορεία σώθηκε ο Σίμων ο Κυριναίος. Ένα γεγονός το οποίο του άλλαξε πορεία, το οποίο τον εξανάγκασε να κάνει κάτι το οποίο δεν ήθελε, τον οδήγησε στη σωτηρία. Και όταν διαβάζουμε μετά και στο κατά Μάρκο Ευαγγέλιο, ο πατέρας του Αλεξάνδρου και του Ρούφου, τα αδέρφια μας, καταλαβαίνουμε ότι μιλάμε για τον Σίμωνα τον Κυριναίο, τον αδερφό, δόξα στο Θεό. Μπορεί να συμβεί ένα γεγονός, ένα τροχαίο, μια άλλη δοκιμασία, αλλά αυτή όμως αφύπνισε την ψυχή αυτή, κατάλαβε, ζήτησε και σώθηκε και τώρα δοξάζει τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό, είναι δύσκολα γεγονότα, αλλά πολλές φορές αναγκάζεται ο Κύριος γιατί θέλει να χαθεί η ψυχή. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Καλεί τον άνθρωπο να μετανοήσει και να επιστρέψει, δόξα στον Θεό. Αλλά όταν ο άνθρωπος αρνείται, γι' αυτό διαβάζουμε σε ένα σημείο και σε άλλο βέβαια, ότι τότε λέει ο Κύριος, ενάγκασε τους μαθητάς να εισέλθωσει μέσα στην Τιβεριάδα, γιατί βλέπανε τον καιρό, ήταν ακατάλληλος. Αλλά αν τον πούμε αναλυτικότερα, θα πούμε ότι τότε οι μαθητές ανάγκασαν τον Κύριο να τους αναγκάσει να μπουν μέσα στην Τιβεριάδα. Γιατί ό,τι επιτρέπει ο Θεός το κάνει με σχέδιο. Γιατί βλέπει μέσα στην καρδιά μας, είναι ο καρδιογνώστης Θεός και επιτρέπει γεγονότα για να αποκτήσει ο άνθρωπος επίγνωση. Να έρθει εις μετάνοια, ευχαριστούμε τον Κύριο, και να αλλάξει πορεία. Δεν είναι να κάνουμε δικό μας Ευαγγέλιο και να περπατάμε όπως θέλουμε εμείς. Ούτε να επηρεαζόμαστε από τις μωρές παρθένες. Στην ίδια αυλή δεν μεγαλώνανε. Πέντε μωρές, πέντε φρόνιμες. Δεν βλέπαν οι μωρές παρθένες τον αγώνα των φρονίμων? Ποιο ήταν το φρόνημα των φρονίμων παρθένων? Μήπως δεν αρκέσει εις εμάς? Μήπως δεν φτάνει ο αγώνας που κάνω και πρέπει να τον εντείνω? Αυτό το ξέρεις εσύ, το ξέρω κι εγώ. Γιατί βλέπουμε τον καθημερινό μας αγιασμό. Και ο καθένας απόψε πρέπει να δει το τι αποστάσεις έχουμε αφήσει από το λόγο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όσο μεγαλύτερη απόσταση αφήνεις από το λόγο, τόσο μεγαλύτερη απόσταση έχεις και από τον αδερφό σου και από την αδερφή σου. Αλλά πρέπει να προσέξουμε ότι οι διαφορές μας είναι με το λόγο του Θεού. Δόξα στον Κύριο. Δεν είχαν αυτό το φρόνημα όμως οι μωρές παρθένες. Γι' αυτό μίλησε σε ένα αδερφό εκεί στην Καβάλα ο Κύριος και του είπε: μη σε παρηγορεί το γεγονός ότι κι άλλοι σαν και εσένα χαλαρά περπατούν. Θα σε παρηγορήσει το γεγονός, θα σταθείς έξω από τη θύρα της βασιλείας των ουρανών και θα κρούεις κι εσύ και θα ακούς δίπλα κι άλλος να κρούει. Αδερφέ, κι εσύ έμεινες κάτω, και εγώ κάτω, αδερφέ. Τι θα κάνουμε τώρα? Γι' αυτό, αδερφοί, να προσέξουμε, είμαστε λίγο πριν την αρπαγή της Εκκλησίας. Για να σκεφτούμε τι θα γίνει τα πρώτα πέντε λεφτά μετά την αρπαγή της Εκκλησίας. Λέει, αδερφή, έφυγε αυτή, αδερφή, έφυγε, εκείνη έφυγε. Εγώ γιατί δεν έφυγα? Ποιος φταίει, ο Θεός ή εγώ? Εγώ φταίω. Γιατί όταν στο ζήτα κεφάλαιο, στο κατά Ματθαίο Ευαγγέλιο, ο Κύριος είπε, δεν θέλεις έλθει στη βασιλεία των ουρανών, πάσο λέγομαι Κύριε, Κύριε. Αλλά ο πράτων, όχι ο πράξας, ο πράτων συνέχεια, είναι πώς θα με βρει και πώς θα σε βρει ο Κύριος την ώρα που θα έρθει. Διότι μιλάει στους Κορινθίους ο Κύριος β' κεφάλαιο, εδώ μιλάει ο Παύλος, αλλά εμείς θα το πάρουμε ότι μιλάει ο Κύριος σε εμάς τώρα, για να μας ωφελήσει ο λόγος αυτός. Και λέει, στη σελίδα 1027, 20 εδάφιο, Ιώτα β' 20, διότι φοβούμε, μήπως ελθών, δεν σας εύρω όποιους θέλω, και εγώ ευρεθώ εις εσάς, οποίον δεν θέλετε. Μήπως είναι μεταξύ σας ερηδές, τσακωμοί, ζηλοτυπίες, θυμοί, μάχε, καταλαλαία, ψιθρισμοί, αλαζονίε, ακαταστασίες. Άμα βλέπεις την έκρηξη μέσα σου του θυμού, δεν είναι αφρόνημα αυτό, δεν είναι παιδί του εγωισμού? Και έχεις, λες, 40 χρόνια στον Κύριο και οργίζεσαι με αυτόν τον τρόπο, δεν πρέπει να κλάψεις. Θυμάμαι μια φορά μου είχε δείξει ο Κύριος 3 λύκους αδύνατους ή 2 ή 3, δεν θυμάμαι, αδύνατους καχεκτικούς. Τι είναι αυτό, Κύριε? Είναι φρονήματα της σαρκός, τα οποία όταν δεν τα ταΐζεις
θα πεθάνουν, θα δυνατήσουν και θα πεθάνουν. Γιατί ο θυμός, η οργή, όλα αυτά δεν φεύγουν, αδερφοί, ο αγιασμός δεν είναι ένα όρο στο οποίο καταλαβαίνετε ξεφόδου όπως κάνουμε στρατό, αέρα. Σιγά σιγά έρχεται ο αγιασμός, σιγά σιγά. Απλά να προσέξουμε το πού σπέρνουμε κάθε μέρα. Και θυμάμαι, σας το είχα πει και παλιά, είχα διαβάσει μια ιστορία για ένα παππού Ινδιάνο, πάνω στο λύκο που είπα. Και ήθελε το Ινδιανάκι, το εγγονάκι του να το διδάξει. Και του έλεγε ότι μέσα στην καρδιά του ανθρώπου υπάρχει, παιδί μου, ένας καλός λύκος, το καλό, και ένας κακός λύκος. Και αυτοί όλο παλεύουν μεταξύ τους. Και λέει ο μικρός, και ποιος νικάει, παππού? Λέει, αυτόν που τρέφεις. Άρα ο καθένας μας να δει κάθε μέρα, αδερφοί, από πού τρεφόμαστε. Ταύτα συμβουλεύων, θέλεις είστε καλός διάκονος του Ιησού Χριστού, εντρεφόμενος εν τις λόγες της πίστεως και της καλής διδασκαλίας την οποία παρακολούθησες. Οι Τύροι και οι Σιδόνοι ετρέφονται από του βασιλικού του κόσμου, τον Ηρώδη. Πρέπει να δούμε λοιπόν από πού τρεφόμαστε. Πού ψάχνουμε να βρούμε φωτισμό στο ίντερνετ? Από εκεί θα τραφείς. Από το λόγο θα τρέφεσαι. Και σας λέω κάτι το οποίο είπε το Πνεύμα το Άγιο. Η καθαρή καρδία ελκύεται μόνο από το λόγο του Θεού. Δεν ελκύεται από τον κόσμο. Αν βλέπουμε ότι μας τραβάνε ακόμα πράγματα από τον κόσμο, σημαίνει υπάρχει μέσα φρόνημα της σάρκας και κουμπώνει αυτό. Δόξα στον Θεό. Διότι όταν ο άνθρωπος έρθει σε επίγνωση, καταλαβαίνει ότι όλα αυτά είναι μηδαμινά. Και αυτό που αξίζει πάνω στη γη είναι ο Χριστός και η αγάπη του, τίποτα άλλο. Ο Παύλος θα πει: θεώρησε τα πάντα σκύβαλα για το έξοχο της γνώσεως του Ιησού Χριστού. Εκείνα τα οποία λέει σε μέη σαν κέρδη, μπορεί για άλλους να μην ήταν, σε μέη σαν κέρδη, τα αυτά νόμιζα λέει ζημία για τον Χριστό. Έρχεται η ώρα της επίγνωσης, γίνεται επαναξιολόγηση μέσα του. Και πράγματα τα οποία λέει: εγώ δεν μπορώ χωρίς αυτό, χωρίς αυτό. Τότε θα έρθει η ώρα και θα γίνει αυτό που λέει στο λάμδα κεφάλαιο. Στον Ισαΐα, επιτρέπει ο Κύριος μία κατάσταση να περάσουμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο και διαβάζω από τη σελίδα 642, γιατί ο Θεός θέλει μέσα σε τελεία ελευθερία εμείς να απορρίψουμε αυτό το οποίο δεν αγαπάει ο Κύριος. Πώς είναι δυνατόν να αγαπάω αυτό το οποίο δεν αγαπάει ο Θεός? Δεν θα πάω καλά, έτσι δεν είναι? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Λέει λοιπόν σελίδα 642, 18 εδάφιο. Και ούτω θέλει προσμένει ο Κύριος για να σας ελεήσει και ούτω θέλει υψωθεί για να σας εκτηρήσει. Διότι ο Κύριος είναι Θεός κρίσεως, είναι Θεός κρίσεως, δηλαδή Θεός δικαιοσύνης. Και τι λέει η δικαιοσύνη του Θεού? Θέλω ελεήσει όντι να ελεώ και θέλω εκτηρήσει όντι να εκτήρω. Μήπως είναι αδικία στο Θεό? Μιλούσα στον διευθυντή του ΟΤΕ εκεί στην Καβάλα, του Σταύρο, και σε αυτό το εδάφιο προσέκοπτε. Βλέπεις εδώ όποιον θέλει, λέει όποιον θέλει. Δεν το λέει, βρε αγόρι μου, στη βάση του εγωισμού. Αλλά ο Θεός ελεεί και εκτήρει, όντι να ελεεί και όντι να εκτήρει, βάσει του γεγραμμένου λόγου της δικαιοσύνης του. Τι λέει η δικαιοσύνη του Θεού? Ο κρύπτοντας αμαρτίας αυτού δεν θέλει ευωδωθεί. Ο εξομολογούμενος και παρετών αυτάς ούτως θέλει ελεηθεί. Πάντοτε ο Θεός ενεργεί σύμφωνα με το λόγο του. Ο Θεός λέει είναι Θεός κρίσεως. Και τι λέει ο λόγος του Θεού? Εν την ταπεινώση αυτού αφαιρέθηκε η κρίση αυτού. Έτσι δεν λέει? Δεν ταπεινώνεται η αδελφή στον άνδρα τη, συνεχίζει η κατάσταση. Γιατί, Κύριε, πάλι περνάω την ίδια δοκιμασία? Μέχρι να πάρουμε το μάθημα. Δεν είναι τίποτα σε άνθρωπο. Γιατί μερικές αδελφές, όχι όλες βέβαια, μερικές αδελφές ακούνε ότι υποτάσσεσαι και φαίνεται δύσκολο. Μα δεν υποτάσσεσαι σε άνθρωπο, υποτάσσεσαι στον Κύριο. Ξέρεις εκείνη την ώρα όταν εσύ υποτάσσεσαι στον Κύριο, γιατί υποτάσσεσαι τον άνδρα σου? Τι βάρος του βάζεις εκεί την ώρα, γιατί αυτούνου η κεφαλή πρέπει να είναι ο Χριστός. Λέει, γυναίκα μου, έχει όραση, βλέπεις το λόγο, ευχαριστούμε τον Κύριο. Και μια φορά είμαστε σε ένα μπαλκόνι με αδέρφια και λέω, η Σάρα καλούσε τον Αβραάμ Κύριο. Λέω, εγώ αδερφέ, τον άνδρα μου Κύριο θα το λέω. Αν είχε λέω την ηλικία της Σάρας, Κύριο θα τον έλεγες. Και οι παλιές λέγανε, ο Κύριος μου. Έτσι, αλλά ο Κύριος είναι ο Κύριος, ο Ιησούς Χριστός. Τιμάς το Θεό όταν εκτελείς την εντολή Του. Γιατί πάντα στα παιδιά μου έτσι έλεγα. Παιδί μου, με αγαπάς πως σ' αγαπώ. Γιατί δεν κάνεις πει αυτό που σου λέω? Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο πάρα πολύ. Ο Θεός είναι Θεός κρίσιος. Μακάρι οι πάντες οι προσμένοντες σε Αυτόν. Διότι ο λαός θέλει κατοικεί σε Σιών Ιερουσαλήμ. Αυτή είναι η προσδιορισμένη θέση. Εν Σιών, εν Ιερουσαλήμ.
Βλέπετε, πηγαίνει σε ένα χερίμ και λέει, κάνετε συμβιβασμό. Τι θέλετε, βρε παιδιά, αμπέλια θα σας δώσω εγώ. Τι δε λεώνει, σας δώσω εγώ. Κατοικίες σας δώσω εγώ. Σε άλλο τόπο, όχι στην Ιερουσαλήμ. Με να προσέξουμε τις μεθοδίες του εχθρού. Διότι ολόκληρο σκηνικό μπορεί να στήσει ο εχθρός για να σε βγάλει έξω από την κληρονομία σου, που είναι ο λόγος του Θεού. Βλέπετε, ο Ιακώβ έχει 12 αγόρια και μία κόρη, τη Δίνα. Και η Δίνα θέλει να πάει να δει τα κορίτσια του τόπου. Εμείς έχουμε μάθει, να μην βάζουμε και νόμο. Δεν είναι ο νόμος. Είναι η όραση που έχει προστασία. Την άφησε ο Ιακώβ. Και πήγε εκείνη το βράδυ, έγινε μεγάλη ζημιά. Τη βία στο Σιχέμ. Πολύ καλό παιδί, όμορφο παιδί, νοικοκυρόπαιδο, βασιλόπουλο. Πήγαν, τη ζητήσανε. Και μάλιστα τι είπε ο πατέρας του, ευχαριστούμε τον Κύριο. Μείνετε εδώ, πάρτε στα χωράφια θέλετε, το σπίτια θέλετε. Μόνο δώστε μας τη Δίνα σαν ύφη. Δεν ήταν μια θαυμάσια ευκαιρία, ε? Τι τυχερό είναι αυτό, δεν είναι, θα λέγει κανείς. Πέρα από το γεγονός ότι δεν ήταν από τη φυλή του Ισραήλ, ξέρετε ποια ήταν η μεθοδία του εχθρού. Να σταματήσει την πορεία του Ιακώβ να πάει στη γη της Επαγγελίας. Κοιτάξτε, ολόκληρη μεθοδία πίσω από αυτό. Και πρέπει να έχουμε όραση και αγρύπνια πνεύματος του Αγίου. Οτιδήποτε με βγάζει και σε βγάζει έξω από το λόγο του δεν είναι παρά Κύριο. Δόξα στον Θεό. Γι' αυτό να ρωτάμε τον Κύριο. Κύριε, μου κάνουν αυτή την πρόταση. Εσύ τι λες, Κύριε? Κύριε, ετοιμάζομαι να πουλήσω αυτό το πράγμα. Εσύ τι λες, Κύριε? Αυτός ο άνθρωπος είναι καλός, Κύριε? Να ρωτάμε τον Κύριο. Έχουμε σύμβουλο, αδερφοί. Έχουμε σύμβουλο. Δόξα στον Θεό. Και λέει εδώ, μακάρι προσμένοντας, διότι ο λαός θέλει κατοικεί σε Σιών, Ιερουσαλήμ. Δεν θέλει σκλάβση πλέον, τώρα μπορεί να κλαις. Θέλει βεβαίως ελεήσει εν τη φωνή της κραυγής σου. Όταν ακούσει αυτήν, θέλει σε αποκριθεί. Και αν ο Κύριος θα δει διάρτο θλίψεως και είδωρ στενοχωρίας, οι δάσκαλοι σου όμως δεν θέλουν σε αφαιρεθεί πλέον, αλλά η οφθαλμή σου θέλει σε βλέπει τους δασκάλους σου. Και τα όντως σου θέλει σε ακούει λόγων οπιστέ σου, λέγοντα: αυτή είναι η οδός, περιπατείτε να αυτή. Όταν στρέφεστε επί τη δεξιά και όταν στρέφεστε επί τη αριστερά. Και θέλετε αποστραφεί ως με μοιασμένα το επικάλυμα των αγινών γλυπτών σας και το στολισμό των χρυσών χωνευτών σας. Θέλεις απορρίψει αυτά ως ράκους ακάθαρτων, θέλεις πει προς αυτά, φεύγετε από εδώ. Αυτή είναι η επιτυχία του Πνεύματος του Αγίου. Αυτό που αγκάλιαζες, το απορρίπτεις τώρα. Γιατί κατάλαβες ότι είναι ζημία σου. Γι' αυτό ο Θεός επιτρέπει μέσα στο σοφό του, στο πάνσοφο σχέδιό του, γεγονότα στη ζωή μας. Έπρεπε 70 χρόνια να πάει ο λαός, ευχαριστούμε, στη Βαβυλώνα. 70, Κύριε. Δεν κάνει να πάνε 2, 5, 10 χρόνια. Έτσι βλέπει ο Κύριος. 70 χρόνια. Έπρεπε να τον πάει τον Ιωνά μέσα στη γυλιά ενός κήτους για να φτιάξει την καρδιά του. Βλέπετε, αν αφήσουμε την καρδιά μας, πόσο δύσκολα μετανοεί η καρδιά. Εδώ βλέπει ολόκληρο πλοίο να κλειδωνίζεται, οι άνθρωποι φυσικοί να φωνάζουν καθένα στο Θεό του. Και αυτός πάει να κοιμηθεί. Μήπως κοιμόμαστε? Είναι καιρός τώρα να κοιμόμαστε. Κοιμήθηκαν οι μαθητές μέσα στη Γεστημανή. Ο Κύριος τους είπε, καθίσατε εδώ και αγρυπνείτε με τεμού. Τους είπε, περίλυπος είναι η ψυχή μου, τους εξωτερικεύει την κατάσταση του μέσα τους, σαν άνθρωπο Χριστός Ιησούς. Λέει, μείνατε εδώ και αγρυπνήστε με τεμού. Και πήγε σε απόσταση λίθου βολής για να προσευχθεί στον Πατέρα. Και οι μαθητές τι έκαναν, απεκοιμήθησαν. Μην απομακρυνθείς από τον Κύριο, ούτε απόσταση λίθους βολής. Γιατί θα αποκοιμηθείς? Πόσα μέτρα είναι, 30, 40, να βρίξεις μια πέτρα? Ούτε τόσο, ούτε τόσο. Διότι όπου είμαι εγώ, εκεί θέλεις είστε και ο υπηρέτης ο αιμός, λέει ο Κύριος. Ο περιπατών είναι εδώ αμόμο, ούτως με υπηρετεί. Υπηρετώ τον Κύριο, υπηρετώ τον Κύριο, αλλά πώς τον υπηρετώ? Όταν εκτελώ το λόγο του, όχι με το δικό μου τρόπο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τρεις φορές πήγε ο Κύριος και είπε, Σίμων, Ιωάννη, Ιάκωβε, κοιμάστε λοιπόν, απάβεστε. Το τάγμα ανεβαίνει. Σε λίγο θα το συλλάβουν. Και οι μαθητές κοιμούνται. Μετά προσέξουμε την ύπνωση. Η ύπνωση μπορεί να έρθει από αμαρτία, αλλά μπορεί να έρθει και από βαριά θλίψη. Θλίψη στη θλίψη. Γιατί? Πρέπει να πληρωνόμαστε με Πνεύμα Άγιο. Και να κάνουμε αυτό που λέγεται η Θεσσαλονικής. Δεχθέντες το Λόγο του Θεού εν μέσω πολλής θλίψεως με τα χαράς Πνεύματος Αγίου. Η θλίψη είναι εξωτερική και πιέζει. Αλλά μέσα μας θα έχουμε χαρά Πνεύματος Αγίου. Γιατί μας πληρώνει ο Θεός με Πνεύμα Άγιο. Ευχαριστούμε τον Κύριο πάρα πολύ. Με τη χάρη την Αγία τελείωσε, λέει ο χρόνος.
Ευχαριστούμε τον Κύριο για τη συνεχίζει και βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο, Κύριος. Να πληρωνόμαστε με Πνεύμα Άγιο, να μην εξουθενούμε αυτά τα οποία λέμε. Να προσέξουμε. Το λέω πάντοτε γιατί το έχουμε ζήσει και τα λέμε αυτά. Στην Ξάνθη ήταν ένας λογαγός που έλαβε Πνεύμα Άγιο. Και το έδινε ο Κύριος τρεις λέξεις κινέζικες να λαλήσει. Δεν ξέρω κινέζικα, ας πούμε τσιντσαντσόν. Τσιντσαντσόν, τσιντσαντσόν, κάποια στιγμή τον πολέμησε ο διάβολος. Τι αυτό το πνεύμα το Άγιο είναι. Όμως το λόγο του εκεί είχε ένα φαντάρο ο οποίος μάθαινε καράτε. Γράφει λοιπόν αυτά τα λόγια τα τρία που ήταν εκεί, τις λέξεις. Του λέει πάντο, λέει αυτό του δάσκαλο, λέει, αυτός ήξερε κινέζικα, γιατί στην Κίνα είχε κάνει ο δάσκαλός του, είχε μάθει πολεμικές τέχνες. Πάει λοιπόν στο δάσκαλο και του λέει: Δάσκαλε, τι σημαίνει αυτό. Πέρα, του λέει: Ω, ποιος το έγραψε αυτό. Λέει ο λογαγός μου, λέει: Τι σημαίνει αυτό στα κινέζικα. Λέει: Πνεύμα Άγιο Ζωοποιών. Μόλις το άκουσε ο αδερφός, τσιντσαντσόν εκεί, ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό μη μας φαίνεται παράξενο. Λέμε ένα λόγο και τώρα τι είναι αυτά. Γι' αυτό λέω πολλές φορές: Όχι έτσι και έτσι. Έτσι. Δεν το περνάς από το μυαλό. Μην προσπαθείς να καταλάβεις τη γλώσσα αυτή. Έχω πολλά να σας πω σε αυτό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Μια άλλη αδερφή μας εκεί από το Ακροβούνι στην Καβάλα. Είναι εδώ στην Αθήνα πριν φύγει για την Καβάλα. Γιατί εκεί κατασταθήκαν από εκεί είναι. Λαμβάνει Πνεύμα Άγιο. Την ώρα που λαμβάνει Πνεύμα Άγιο, οι αδερφοί την αγκαλιάζουν. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Χαίρονται. Βλέπει μια αδερφή εκεί να φεύγει, χαμογελάει και φεύγει. Μετά από τρεις μέρες έρχεται, πέφτει στην αγκαλιά της, λέει: Αδερφή, συγγνώμη. Γιατί, λέει, τι έκανε. Συγγνώμη, αδερφή. Όταν σε βάφτισε ο Κύριος, εγώ είπα: Σιγά να μείνει το πνεύμα το Άγιο αυτό. Και τι έκανε ο Κύριος. Με βάφτισε και με έδωσε την ίδια γλώσσα, αδερφή. Δόξα τω Θεώ. Και αυτή πέφτει να κοιμηθεί και λέει στον άνδρα, στον Νίκο, λέει: Άραγε αυτή τη γλώσσα, λέει, πού να τη μιλάνε. Και ενώ κοιμάται, αρχίζει το πνεύμα του Άγιο και την πηγαίνει στο χάρτη της Αφρικής και συνεχίζει και πάει σε ένα δάσος εκεί πέρα. Και περπατάει τώρα στο δάσος, μες στον ύπνο της, δια πνεύματος Αγίου. Και βγαίνει σε ένα ξέφωτο και βλέπει καλύβες από χορτάρι και είναι εκεί πέρα ηθαγενείς γυναίκες με χορτάρινες φούστες. Κρατήσει ένα καλάθι, μία πλησιάζει, τη μιλούσε αυτή τη γλώσσα και εκεί την απαντούσε την ίδια γλώσσα. Αυτή λέει: Καταλάβει, αδερφέ, και εγώ δεν καταλάβανε. Λέω: Σε σένα είναι αγνώριστη. Σε αυτή δεν είναι γλώσσα αγνώριστη. Και βλέπετε ο λαλόν γλώσσα αγνώριστη. Γλώσσα με μία ξεκινάει. Αλλά στους πιο πολλούς από εμάς έχει δώσει ο Κύριος αυτό το χάρισμα. Ευχαριστούμε τον Κύριο γλωσσών. Και σε αλλάζει γλώσσα συνέχεια ο Κύριος αλλάζει. Γι' αυτό μην εξουθενούμε. Ούτε έχει τεχνικές. Θα κάνω έτσι για να πω όχι. Ελεύθερα. Παραδίδεις στον Κύριο τη γλώσσα σου. Και ό,τι σου δώσει το Πνεύμα του Άγιου θα το λαλήσεις. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τι να σας πω. Στην αρχή όταν λαμβάνω Πνεύμα Άγιο έχουν πολλές εκδηλώσεις ψυχές. Γι' αυτό αυτοί που έχουν, ας πούμε, την ευθύνη, θα αφήνουμε σε αυτούς να διακρίνουν, δόξα τον Κύριο. Πάω στην Άουσα πριν από χρόνια, στην εκκλησία στην Άουσα, με άλλους τρεις αδερφούς πρεσβυτέρους. Την ώρα που βγαίνουμε από το αμάξι, ένας πρεσβύτερος βλέπει ότι τον Κύριο κρατάει ένα δίσκο και έχει πάνω βέρες στο δίσκο. Πηγαίνουμε λοιπόν, ξεκινάμε τη δοξολογία. 7:30 ώρα γινόταν αλλαγμός. Με λέει ένας αδερφός, αδερφέ, βγήκε το καφενείο απέναντι, λέω, και φωνάζουν, λέει. Δεν είναι ώρα κατάλληλη. Αυτοί εμείς δοξάζουμε. Έτσι δεν είναι. Δόξα στον Θεό. Σε λίγο βαφτίζει ο Θεός μια αδερφή μας με Πνεύμα Άγιο. Ναι. Την ώρα που βαφτίζει η αδερφή, μια γιαγιά που είναι στο επόμενο κάδο σηκώνεται και λέει: Σταμάτα καλέ, δεν είναι αυτό το Πνεύμα το Άγιο. Πήγε, το είδα αυτό και πήγε, λέει ο αδερφή, άσυλο του αδερφού να είναι εδώ. Είναι πρεσβύτερο, αδερφή να διακρίνουν. Καλά, καλά, καλά. Καλά, αλλά έκανε ζημιά όμως τώρα. Ευχαριστούμε τον Θεό, και πάλι μετά συνέχισε. Ο Κύριος βάφτισε τρία αδέρφια μας και το βράδυ χαρήκαμε και φύγαμε πλήρης Πνεύματος Αγίου. Δόξα στον Θεό. Εδώ μπορεί να βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο ο Κύριος και ο αδερφός δίπλα έχει πόλεμο, η αδερφή. Έχουμε αγώνα πνευματικό, αδερφή. Και όταν καταλάβουμε ότι είμαστε ένα σώμα, την ώρα που γίνεται ο αγώνας για το Πνεύμα το Άγιο, δεν θα κουνήσουν οι μισοί και έλεγαν: Έλαβε, έλαβε. Όχι έτσι. Γύρναν και προσεύχουν να δώσει ο Θεός χάρη. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και όταν δοξάζουμε, να δοξάζουμε σαν λιοντάρια Θεού και το αλληλούια να βγει μέσα από την καρδιά μας. Έτσι. Και ταπεινά στον Κύριο με ευγνωμοσύνη να πηγαίνουμε να ζητάμε. Γιατί λέει στην προφητεία του Ιωήλ: Και έτι επί τους δούλους μου και επί τας δούλας μου εν τες ημέρες εκείνες θέλω εκχαίει από το πνεύματός μου και θέλω σου προφητεύσει. Γιατί λέει επί τους δούλους μου και δούλας μου, δηλαδή στους μαθητές μου, στους πιστούς. Γιατί πρέπει να πηγαίνουμε σαν δούλοι Χριστού. Ο δούλος δεν έχει αντιλογή, αδερφή. Δεν του λέει ο Κύριος του: Πάρε αυτό και πάνε το εκεί, να του πας εσύ. Έτσι λέει.
Δεν μιλάει. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και χωρίς αντιλογίας, το μικρότερο ευλογείται υπό του μεγαλύτερου. Έτσι δεν λέει ο λόγος. Γι' αυτό αυτή την αντιλογία θέλει να μας πάρει ο Κύριος από μέσα. Άλλο δεν καταλαβαίνω γιατί γίνεται κάτι στη ζωή μου, και άλλο αν αυτό που γίνεται είναι δίκαιο. Ό,τι επιτρέπω εγώ στη ζωή σου είναι για την ωφέλεια της ψυχής σου. Είναι δόσεις αγαθή. Και πολλές φορές που γονατίζω, σας λέω σαν μαθητή σας, ο Κύριος μου λέει: μην είναι σταθερός. Έχε με εμπιστοσύνη. Ούτε να βλέπεις ο ένας αποστάτησε, ο άλλος έφυγε, ο άλλος χαλάρωσε. Ο Κύριος λέει: τι προσέχεις, ή ακολούθημε. Επηρεαζόντουσαν οι φρόνιμες παρθένες από τις μωρές. Τι θα λέγανε για τις φρόνιμες που αγωνιζόντουσαν εκεί. Α, φανατικές, φανατικές. Αλλά όταν ήρθε η ώρα, οι έτοιμες εισήλθαν. Ποιες ήταν οι έτοιμες, οι φρόνιμες. Οι άλλες πήγανε και 12 η ώρα που έσβησε η λαμπάδα να τρέξουν τώρα 12 η ώρα τη νύχτα να πάνε στους πολλούντες. Πού να πας, αφού δεν βλέπεις μπροστά σου εκείνη την ώρα. Τι σοκ ήταν εκείνη την ώρα να βλέπεις να τρέμει αυτή και να σβήνει η φλόγα σου. Τι σοκ θα είναι για αυτούς ο Θεός να μας ελύσει να μείνεις ούτε εσύ ούτε εγώ. Να βλέπεις να αρπάζουν τα αδελφοί. Είχα πάει πριν από χρόνια στα Βάγια. Ήταν ο αδελφός ο Δημήτρης. Τώρα πιστεύω γιατί ήταν τότε 75 χρόνων, έχει πάει στον Κύριο ο αδελφός. Και ενώ πήγαμε κάτω στο κελάρι να με δείξει κάτι μεγάλα βαρέλια με λάδι, με αυτά, νοικοκύρης άνθρωπος. Εντάξει αδελφέ, λέω τα αποθέματα, λέω μέσα, άσε αδελφέ Γιώργο, με δείξει ο Κύριος, έγινε αρπαγή και έμεινα κάτω. Σοβαρά, του λέω, ναι, και τι έκανες, του λέω. Άρχισα και έπαιρνα τηλέφωνα. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, αδελφούς που ήξερα. Βρίσκω ένα αδελφό στη Θεσσαλονίκη. Αδελφέ, έγινε αρπαγή. Ναι, αδελφέ, το κατάλαβα κι εγώ. Τι έγινε, να λέει ο Θεσσαλονικιός, λέει, πήγα μέχρι το ταβάνι, γύρισα πίσω. Λέει, εγώ δεν κουνήθηκα καθόλου, λέει. Τι θα κάνουμε τώρα. Να μαζευτούμε όλοι σε ένα μέρος να δούμε τι θα κάνουμε. Τι να κάνουμε, να κλαίμε τη μοίρα μας μετά. Γι' αυτό τώρα να συνέλθουμε σε αυτούς κατά το δίκαιο, να μην αμαρτάνουμε και να μην απέχουμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και ό,τι βλέπεις αδυναμία, λάθη, μέσα στην. Ο Κύριος θέλει να πονάμε, να μην κρίνουμε, να πονάς. Αυτός που έχει ηλικία πονάει. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έτσι δεν είναι. Βλέπει τώρα ο Πέτρος τον Ιωάννη που ακολουθεί. Ο Πέτρος είναι πιο κοντά στον Κύριο. Και λέει ούτως δε τι. Έτσι δεν είναι. Όχι ούτως γιατί ο αδερφός σου είναι. Πάρ' τον από το χέρι και βοήθησε τον γιατί είναι θέμα καρδιάς. Πιστεύουν δύο άνδρες μαζί, κουνιάδος και γαμπρός. Ο γαμπρός προχώρησε στα πνευματικά, έγινε πρεσβύτερος, έγινε ποιμένας, γύρισε πίσω και πήρε τον κουνιάδο που είχε κάνει 3-4 βήματα από το χέρι για να τον βοηθήσει να πάνε. Μα μαζί δεν πιστέψανε να λένε πόσο παραχωρεί ο καθένας από την καρδιά του. Ούτε να λένε μερικές αδερφές το κακό. Εγώ αδερφέ αυτό το είπα στον Κύριο. Εγώ το είπα στον Κύριο. Και επειδή το είπε στον Κύριο, τι σου είπε ο Κύριος. Εντάξει παιδί μου, έχεις δίκιο. Αλλά λέει δεν καταλαβαίνει το παιδί μου. Ο Κύριος κάνει υπομονή και αγωνίζει να μας δώσει να εννοήσουμε ότι το συμφέρον της ψυχής μας είναι όλα μέσα στη ζωή μας να γίνει όπως τα λέει ο λόγος σου, Κύριε. Αυτό που είπε η Μαριά μου όταν της μίλησε ο Γαβρίλ, είπε: Ιδού η δούλη του Κυρίου, γέννητο εις εμέ κατά το ρήμα σου. Και εμείς αυτό θα λέμε, Κύριε, όλα τα πράγματα στη ζωή μου, στη δουλειά μου, στην Εκκλησία, κατά το λόγο σου να γίνουν, Κύριε. Όλα κατά το λόγο σου. Γιατί ο πλούτος είναι εδώ μέσα, αδερφή, ο λόγος. Τέτοιος πλούτος, διαβάζω πολλές φορές, πληρώνω πνεύμα Άγιο, λέω, Κύριε, ο λόγος είναι θαυμαστός. Δεν βρίσκω άλλη λέξη, Κύριε. Θαυμαστός είναι ο λόγος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Κύριε, να μας ευλογήσει, έχουμε τόσο πολλά να πούμε, αλλά αν επιτρέψει ο Θεός, άλλη φορά θα πούμε κι άλλα. Ειρήνη ημίν. Αλληλούια.